Κολύμβηση είναι μια δραστηριότητα ευχάριστη αλλά και ωφέλιμη, που συνεισφέρει στη σωστή ανάπτυξη του παιδιού. Το κολύμπι στο ζεστό νερό είναι οικείο στα μικρά παιδιά, καθώς μοιάζει με την κατάσταση που βιώνει το έμβριο στην κοιλιά της μητέρας του πριν γεννηθεί. Έτσι από πολύ νωρίς μπορεί να ξεκινήσει το κολύμπι, να μαθαίνει να κρατά την αναπνοή του με το κεφάλι μέσα στο νερό και να επιπλέει σε ύπτια θέση. Οι λιλιπούτοι μας κολυμβητές ξεκινάνε από 4 μηνών. Όταν ένα παιδί γίνει 6 κιλά, μπορεί να συμμετάσχει στα προγράμματά μας. Μπορεί να ρυθμίσει τη θερμοκρασία του και να συμμετάσχει κανονικά. Έχουμε παιδάκια στο baby swimming που είναι μέχρι 3,5 χρονών. Και μετά πάμε στην παιδική κολύμβηση. Οι προϋποθέσεις πριν να έρθει εδώ, δηλαδή πρέπει να μιλήσει η μητέρα και ο πατέρας με παιδίατρο. Τι γίνεται? Χρειαζόμαστε μια βεβαίωση από παιδίατρο και χρειαζόμαστε και βεβαίωση για το συνοδό που θα έρθει. Γιατί στο μάθημα συμμετέχει και ο μπαμπάς ή η μαμά. Που χρειαζόμαστε κάποιες εξετάσεις από κάποιο δερματολόγο, κάποιο παθολόγο και γυναικολόγο, αν είναι η μαμά. Τα ωφέλη της βρεφικής κολύμβησης είναι πάρα πολλά. Πρώτα απ' όλα έχουμε βελτίωση στο καρδιαγγειακό σύστημα, στο μυοσκελετικό του. Επιδράει άσκηση στο μυϊκό τόνο, που είναι πολύ σημαντικό γιατί τα παιδιά χαλαρώνουν καλύτερα, κοιμούνται καλύτερα, τρώνε πιο καλά. Επίσης, έρευνες έχουν δείξει ότι μέχρι την ηλικία του 1 χρόνου ο εγκέφαλός μας αναπτύσσεται πιο πολύ από κάθε άλλη περίοδο της ζωής μας. Και η κίνηση βοηθάει πάρα πολύ γι' αυτό. Οπότε δίνουμε στο βρέφος την ευκαιρία να φύγει από την κούνια του, από το relax του και να δραστηριοποιηθεί. Η πρώτη περίπτωση παιδιών που κολυμπούν στο νερό αναφέρεται αιώνες πριν στον Αμαζόνιο, όπου οι γονείς κολυμπούσαν σε λίμνες ή ποτάμια, μεταφέροντας τα παιδιά τους στην πλάτη τους. Σήμερα τα βρέφη και τα νήπια μαθαίνουν να κολυμπούν και να κάνουν βουτιές στην πισίνα με απόλυτη ασφάλεια και τη συνεργασία των γονιών και του γυμναστή τους. Έτσι τα παιδιά διασκεδάζουν, γυμνάζονται, δυναμώνουν το σώμα τους και τον οργανισμό τους και γίνονται πιο κοινωνικά και ανεξάρτητα. Τι είναι αυτό που πρέπει να προσέχουν οι γονείς όσον αφορά φυσικά και το χώρο που θα επισκεφθούν για να ξεκινήσουν τα παιδιά τους να κάνουν την κολύμβηση και φυσικά και όσο να έχει να κάνει με τους εκπαιδευτικούς? Πρώτα απ' όλα η ασφάλεια είναι το κύριο που πρέπει να προσέχουν. Τους δίνουμε εμείς κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, ας πούμε, πώς πρέπει να κινούνται, τι πρέπει να κάνουν. Η υγιεινή τους είναι πολύ σημαντική, γιατί βάζοντας το βρέφος στην πισίνα μας προσέχουμε πάρα πολύ και την υγιεινή μας και την υγιεινή του χώρου. Η πισίνα καθαρίζεται με οξυγόνο, οπότε δεν έχουμε χλώριο, έχουμε πολύ χαμηλό χλώριο κάτω από το πόσιμο νερό και προσέχουμε να είναι βασικά υγιεινή και μετά η ασφάλεια. Είδαμε το χώρο, έχουμε κι άλλο ένα αγοράκι, λίγο πιο μεγάλο, 20 μηνών και τα φέραμε και τα δύο μαζί. Μας αρέσει πάρα πολύ, πιο πολύ από όλους μας το απολαμβάνει το μωρό, όχι το άλλο. Φαίνεται ότι δεν το έχει ξεχάσει ακόμα από την κοιλιά γιατί είναι πολύ μικρό, επιπλέει, είναι πολύ χαλαρό. Όταν πηγαίνουμε σπίτι είναι πολύ ήρεμο, κοιμάται 2-3 ώρες, χαλαρώνει πάρα πολύ. Του αρέσει. Και μας αρέσει και εμάς. Είναι χρόνος που περνάμε με το παιδί μας. Και ειδικά για ανθρώπους που εργάζονται και δεν βλέπουν το παιδί πολλές ώρες, είναι πολύ ωραία στιγμή. Δένεται το παιδί μαζί σου. Το παιδί μας πώς το αντιμετώπισε? Δηλαδή το παιδί πάρα πολύ καλά, νιώθει πολύ καλά σε αυτό το περιβάλλον, στο νερό. Ήδη της αρέσει πάρα πολύ να κολυμπάει ανάσκελα και μόνη της. Έχουμε φτάσει σε αυτό το βήμα που της αρέσει. Το παιδί νιώθει πάρα πολύ καλά. Μάλιστα πριν να έρθουμε εδώ πέρα, του λέμε, δηλαδή το προετοιμάζουμε, του λέμε πάμε μπάνιο, πάμε στο κολυμπητήριο και το βλέπουμε πως χαίρεται, το καταλαβαίνει, το αντιμετωπίζει και
είναι πολύ ήρεμο, του αρέσει. Και στην ανάπτυξη του βοηθάει σε όλα, σε πολλά. Καταρχήν το μικρό τον φέρνουμε από 6 μηνών, είναι τώρα 1 χρονού. Προσφέρει πολλά το κολυμβητήριο στο μωρό. Πιο πολύ στη σύνδεση μεταξύ μας, γιατί παίζουμε μέσα στην πισίνα και είναι σημαντικό για το μωρό να βλέπει τον πατέρα του ή τη μητέρα του, να παίζουν μαζί του, να του δείχνουν κάποια πράγματα και να δένονται ψυχικά μαζί. Αυτό που μου προσφέρει είναι ότι το μωρό και στην υγεία του καταρχήν αθλείται και νιώθει καλά. Λοιπόν, ρωτάτε τι ακριβώς είναι η προσφορά που σας κάνουμε. 1 μήνα εντελώς δωρεάν μπορείτε, αν είστε γονιός ενός μωρού, απλά να ζυγίζει 5-6 κιλά, από 6 κιλά και πάνω, μέχρι και 3,5 ετών. Μπορείτε να στείλετε μηνύματα με το ονοματεπώνυμό σας στο 54005. 4 τυχερούς θα αναδείξει 5. Η σημερινή κλήρωση. Μήπως θα πας και στο παιδί σου να πας. Ναι. Δεν ενδείχνεται βέβαια, έχεις κιλάκι της, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, ακούσαμε στο βίντεο και μας αναφέρατε σε σχέση, Κυριάκο, με την υγιεινή της πισίνας και νομίζω ότι αξίζει να το πούμε άλλη μία ακόμη φορά. Η πρώτη σκέψη δική μου όταν άκουσα για βρεφική κολύμβηση ήταν και κατά πόσο πληρούνται όντως όλες αυτές οι προϋποθέσεις, οι συνθήκες υγιεινής για να εμπιστευθώ το μωρό μου σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Κατά κύριο λόγο, η πισίνα μας είναι μια παιδική πισίνα πρώτα απ' όλα. Οι μόνοι ενήλικες που μπαίνουν μέσα είναι οι γονείς που μας φέρουν κάποια χαρτιά από γιατρούς και πιστεύω ότι έχουν και την ευαισθησία να προσέξουν την υγιεινή τους, να κάνουν καλά το μπάνιο τους για τα παιδιά τους. Έπειτα η πισίνα έχει σύστημα ανεργό οξυγόνου που δουλεύει 20 ώρες το 24ωρο, οπότε ουσιαστικά είναι οξυγόνο το οποίο υπεροξυγονώνει το νερό και με αυτόν τον τρόπο καθαρίζεται. Και αυτό μας δίνει και το... Που σημαίνει ότι δεν έχει χλώριο. Ναι, αυτό ακριβώς. Ότι το χλώριο είναι... Όχι, δεν έχει. Όποιος σας πει ότι η πισίνα του δεν έχει καθόλου χλώριο, θα σας πει ψέματα. Αλλά είναι 0,3% που είναι χαμηλότερο από το πόσιμο. Στην Αθήνα που πίνουν οι Αθηναίοι το νερό από το υδραγωγείο έχει 0,5%. Άρα και λίγο νεράκι παραπάνω να πιείτε, παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα στην προκειμένη περίπτωση. Υπάρχει κάποια άλλη αγωνία ή κάποιος άλλος φόβος των γονιών με το συγκεκριμένο χόμπι, με την παιδική κολύμβηση, πέρα από την υγιεινή? Φοβηθήκατε κάτι άλλο? Φόβο σε καμία περίπτωση. Όχι. Φόβο δεν νιώθει. Στην αρχή δεν είχατε αγωνία έτσι που τα βουτάτε και τα αφήνετε μέσα να πει «Αχ, το παιδί μου θα πάθει τίποτα, θα πιει νερό, θα πνιγεί, θα όλα αυτά»? Δεν έχει πάθει ποτέ κανείς τίποτα. Πίνοντας λίγο παραπάνω νερό, ακόμα και τώρα δηλαδή που η Ζοφία έχει εξοικειωθεί πάρα πολύ. Το πίνει το νερό στην πισίνα. Αρκετές φορές έχει πιει νερό, αλλά δεν με έχει τρομάξει ποτέ. Γιατί πρώτον η υγιεινή είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι το επίπεδο πάρα πολύ υψηλό. Και δεύτερον, λίγο νεράκι παραπάνω. Γίνεται και γονιός πιο ψύχρεμος όμως δηλαδή. Ναι. Πρέπει να είναι. Εκπαιδευόμαστε όλοι μαζί. Ναι. Γιατί φαντάζομαι ειδικά όταν είναι και το πρώτο μωρό, η Ιωάννα, η Μαρία είναι το πρώτο σου μωρό, είσαι λίγο υπερβολικός, δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, τι δεν πρέπει, πώς να συμπεριφερθείς, δεν θες και να τρομάξεις το παιδί. Αυτό όμως κάνει κακό. Αν είναι αγχωμένος ο γονιός ή φοβάται υπερβολικά, το νιώθει και το παιδί. Να. Δηλαδή με το που χαλαρώνει ο γονιός και έχει εμπιστοσύνη σε αυτά που λέει ο κύριος Κυριάκος, που μας βοηθάει πάρα πολύ, το νιώθει και το παιδί, νιώθει μια ασφάλεια. Αν δεν υπάρχει αυτή η ασφάλεια, το παιδί δεν μπορεί να χαλαρώσει. Να. Πώς νιώθεις βλέποντας την κόρη σου να είναι εξαιρετικό ταλέντο, μια δεινή κολυμβήτρια? Πολύ ωραία. Χαίρομαι που που βρήκα κάτι που της αρέσει και που την χαλαρώνει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Περνάς καλά στην κολύμβηση με τον Κυριάκο? Λοιπόν, Σοφία, να σας πούμε ότι έχει ιδιαίτερη αδυναμία στο δάσκαλό της, διότι έρχεται, κάθεται μαζί του και νομίζω ότι γενικώς έχει ταυτίσει το πρόσωπό σου με κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Ακριβώς. Όλη αυτή η διαδικασία. Δεν λέμε ότι πάμε στην πισίνα, λέμε ότι πάμε στον Κυριάκο τώρα. Δηλαδή, τόσο καλά. Άννα, για πες μας για τη Μαρία, όταν τη βάζεις στο αυτοκίνητο. Ναι, τη βάζω στο αυτοκίνητο και της το λέω ότι πάμε κολυμβητήριο και αλλάζει εντελώς η διάθεση της. Φωνάζει, τα μάτια της λάμπουν, σκληρίζει και καταλαβαίνει. Δηλαδή, με το που της το λέω γίνεται ακόμα πιο χαρούμενη. Για το μικρό Γιάννη, τι να πεις?